Εσύ ήξερες ότι οι Vikings, αυτοί οι φοβεροί και τρομεροί μαχητές, έφτασαν μέχρι το Βυζάντιο και την Κωνσταντινούπολη? Οι Vikings, ή αλλιώς Βάραγκοι όπως αποκαλούσαν οι Βυζαντινοί, υπηρέτησαν το 949 μετά Χριστόν στο στρατό του Κωνσταντίνου Πορφυρογέννητου στην εκστρατεία του κατά της Κρήτης και μετά το 955 αναβαθμίστηκαν και έγιναν μέλη της αυτοκρατορικής φρουράς. Η μεγάλη τους φήμη την κέρδισαν όταν αυτοκράτορας ήταν ο Βασίλειος ο δεύτερος ο Βουλγαροκτόνος. Τότε 6.000 Βάραγκοι μισθοφόροι συνέτριψαν τις δυνάμεις του σφετεριστή του θρόνου Βάρδα Φωκά. Μάλιστα λέγεται ότι ο Φωκάς υπέστη ανακοπή στη θέα των Βαράγκων πολεμιστών που πετσόκοβαν τους στρατιώτες του μέχρι και τον τελευταίο. Από τότε δημιουργήθηκε στο Βυζάντιο ειδικό τάγμα Βαράγκων σωματοφυλάκων και βαραγκική αυτοκρατορική φρουρά. Το προτέρημά τους ήταν η πίστη τους όχι σε πρόσωπα αλλά στο θεσμό του αυτοκράτορα, σε αντίθεση με τους Βυζαντινούς στρατιώτες, που επηρεάζονταν από τις διαθέσεις και τις προσωπικές φιλοδοξίες των στρατηγών τους. Μάλιστα, τον 11ο αιώνα είχαν και τη δική τους εκκλησία, την Παναγία τη Βαραγκιώτισσα, κοντά στην Αγία Σοφία. Ο απλός λαός αποκαλούσε τους Βαράγκους πελεκοφόρους βαρβάρους, λόγω του τσεκουριού που είχαν πάντοτε μαζί τους. Αλλιώς τους έλεγαν και βασιλικές κρασοκούλες, επειδή είχαν μεγάλη αγάπη προς το αλκοόλ. Διάσημα μέλη της βαραγκικής αυτοκρατορικής φρουράς υπήρξαν ο Χάραλντ Σίγκουρτσον και ο Έντγκαρ Έθελινγκ. Μάλιστα, πολλές ρουνικές επιγραφές έχουν βρεθεί στη Σουηδία στη μνήμη Βαράγκων πολεμιστών που σκοτώθηκαν υπερασπίζοντας κάποιον Βυζαντινό αυτοκράτορα και δεν επέστρεψαν ποτέ στην πατρίδα τους. Οι περισσότερες επιγραφές αναφέρονται στο Βυζάντιο ως Γκρίκλαντ, δηλαδή χώρα των Ελλήνων.